Βίντεο είναι. Βγάλει τον, δε. Κάτσε να το πατήσω να το βγάλει. Το βίντεο δεν το βλέπεις. Α, βίντεο είναι. Γίνεται. Μια γνώμη για τα γυαλιά του Κώστα. Σίγουρα είναι το πιο όμορφο φωτί. Έλα ρε παπά, έλα γαμηθήκαμε με κάτι γυαλιά ρε μαλάκα, έλεος. Πολύ όμορφο, εξαιρετικά. Απέναντι Βγαίνει πολύ 20 ευρώ. μπροστά. Είναι το Σε στυλ. τιμή ευκαιρίας. Πόσο Δεν λέγονται αυτά. Τα πουλάς. τα πουλάτε? Πας ένα 20, δεν πειράζει. Εκφράζουν το στυλ μου. Θα αγόραζες ένα τέτοιο ζευγάρι γυαλιά? Σίγουρα. Βασικά δεν θα το αγόραζα, θα έπαιρνα συγκεκριμένα το καψάλι. Γιατί έχει φορηθεί από το καψάλι. Είναι πολύ όμορφο. Σ' ανεβάζουν τα σχόλια του Γιώργου. Ε, Σ' ανεβάζουν ψυχολογικά τα σχόλια του Γιώργου. όχι, Γιατί? δεν ξέρω. Γιατί μας έχει διαβάσει όλα τα άρθρα που αφορούν Μπορώ αυτοκτονίες να και πω κάτι στην θανάτους? κάμερα. Να πει ο Γιώργος. Γιατί παίρνει καφέ σε πλαστικό και κάθεται εδώ πέρα. Νομίζω ότι θα το πληρώσει νότερα. Έλα, φτάνει το γάμιζε παπά. Έχω ρικάσει 2 ώρες, ο Χάμο είσαι ανεβάσει ένα βίντεο και μια φωτογραφία και τραβάσει κι άλλο. Τώρα έλεος.